Πέμπτο παραμύθι. Ο Σαρπηδόνας και το μαξιλάρι της Ειρήνης. Ο Σαρπηδόνας, ο γιος του Δία και βασιλιάς της Λυκίας, ήταν γνωστός για τη γενναιότητα και τη σοφία του. Μα αυτή η ιστορία δεν μιλά για μάχες ή θρύλους, μιλά για μια νύχτα, εκείνη τη νύχτα που αποφάσισε να αφήσει την πανοπλία του και να βρει ένα μέρος για να ξεκουραστεί. Περπατούσε μέσα σε ένα πεδίο γεμάτο άστρα που ψιθύριζαν, μα δεν μπορούσε να βρει ύπνο. «Πού κοιμούνται όσοι κουβαλούν τη σκέψη του κόσμου?» ρώτησε. Και εκεί, σε μια άκρη του ουρανού, τον πλησίασαν οι ύπνοι, οι θεότητες της νυχτερινής ξεκούρασης. Ο ύπνος και ο ροχαλιτός, δίδυμοι αδελφοί, μα μόνο ο ύπνος του χαμογέλασε. «Σαρπηδόνα», του είπε, «απόψε δεν είσαι βασιλιάς. Απόψε είσαι παιδί που χρειάζεται μια αγκαλιά». Και τότε του έδωσε ένα μαξιλάρι από φτερά περιστεριών και μια βροχή καλοκαιρινή. Ο Σαρπηδών ξάπλωσε και έκλεισε τα μάτια του. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια ένιωσε γιατρεμένος. Δεν είχε ούτε βάρος ούτε αγωνία, μόνο σιωπή και μια ήρεμη καρδιά. Όταν ξύπνησε, το μαξιλάρι είχε φύγει, μα ο κόσμος του έμοιαζε πιο ήσυχος. Έδωσε εντολή να φτιαχτούν μαξιλάρια σαν κι αυτό για όλα τα παιδιά του βασιλείου και όλου του κόσμου, για να μάθουν πως ο ύπνος δεν είναι απλώς ξεκούραση, αλλά δώρο για την ψυχή. Και έτσι λένε, όταν κοιμάσαι ήρεμα και νιώθεις πως κάτι σε προσέχει, ίσως είναι ο Σαρπηδόνας που πέρασε από πάνω σου, με ένα μαξιλάρι από ειρήνη και όνειρα που δεν τελειώνουν ποτέ.